Παρακαλώ. Τι συμβαίνει, αγαπημένο μου ξωτικό? Α, έφτασαν τα γράμματα από την τρίτη τάξη εκπαιδευτηρίων Μαλτέζο από το Άργος. Τι ευχάριστη έκπληξη, Στέλιο και Κωνσταντίνε. Θέλω να δω τι κάνατε αυτήν τη χρονιά. Είμαστε στο ταχυδρομείο μου. Εδώ λαμβάνουμε τα γράμματα από όλο τον κόσμο. Άννα και Μαρία, Νικολέτα και Αθηνά, ελπίζω να είσαστε φρόνιμες. Παρακαλώ όλοι χαιρετίστε την αγαπημένη μας τρίτη τάξη. Ζαφύρι, Ορέστη και Σοφιανέ, είμαι πολύ περίεργος να δω τι κάνατε αυτή τη χρονιά. Α, να είστε εκεί. Μεγαλώνετε τόσο γρήγορα. Ανδριάννα και Αλεξία, τόσο χαμογελαστά κορίτσια. Άκη και Γιάννη, κάποια σκανταλιά φαίνεται να σκαρώνετε εκεί. Αγαθή, λείπουν τα αρκουδάκια σου από τη φωτογραφία. Όχ, κοιτάξτε. Να και τα παιδιά του Γ1. Μάρκο, τι ερώτηση ετοιμάζεις πάλι να κάνεις? Ελισάβετ, Θεοδώρα, Μέρη, Ανέτα, τι γλυκό που είναι το χαμόγελό σας. Θεοφανία, πάλι ετοιμάζεσαι για κυνηγητό στη τάξη? Ανδριανέ, Σπύρο και Θάνο, είσαστε ήσυχα παιδιά φέτος? Βλέπω Άννη και Άννα να περνάτε όμορφα στην τάξη σας. Μαριέτα και Ιόλη, κάνατε μια υπέροχη προσπάθεια φέτος. Είδα και το θεατρικό σας, Ελένη και Αφροδίτη. Είσαστε πολύ καλές ηθοποιοί. Νομίζω πως όλοι σας είσαστε τα καλύτερα παιδιά στον κόσμο. Ανδρέα, Μαρίνα, μήπως ακούτε κάτι? Μικροί μου φίλοι, αυτοί οι σωλήνες μου στέλνουν μηνύματα από ταξωτικά που σας παρακολουθούσαν όλο το χρόνο. Και ένα από αυτά μπορεί να μου φανερώσει τις ευχές σας για τα φετινά Χριστούγεννα. Σοφία Μαλτέζου, Ηλιάνα, ίσως μάθω τι σας ενθουσιάζει. Ή εσάς, Θάνο και Γεωργιάννα. Ω, κοιτάξτε. Σοφία Τασούλη, Θεοδώρα, σύντομα θα έχω ένα μήνυμα για όλους σας. Ω, τι όμορφο. Αυτή είναι μια μαγική κάρτα φτιαγμένη από ταξωτικά για εσάς. Ηλιάνα, Θάνο, μήπως έχετε αγωνία για το τι έχει μέσα? Μέσα σε αυτό το σπίτι κρύβονται τα αποτελέσματα για τη φετινή σας συμπεριφορά. Εγώ νομίζω πως είσαστε πολύ καλά παιδιά. Τι λες Γεωργιάνα, βάλατε τα δυνατά σας για να είστε στη σωστή λίστα? Έτσι ελπίζω. Ένα από τα ξωτικά μου θα απελευθερώσει έναν κομίτη στον ουρανό και όλα τα πυροτεχνήματα θα γεμίσουν χρώματα τον ουρανό. Αλλά μόνο αν είστε στη σωστή λίστα των παιδιών καλής συμπεριφοράς. Α, μα αυτό είναι υπέροχο. Μικροί μου φίλοι, καταφέρατε να μπείτε στη λίστα. Συγχαρητήρια. Ήξερα ότι μπορείτε να τα καταφέρετε. Συνεχίστε έτσι και τα λέμε από κοντά σε λίγο καιρό. Ελπίζω να μην σας πετύχω πάλι στον ύπνο. Λυπάμαι να σας ξυπνήσω. Θα επισκεφθώ και εσάς, κυρία Εφ και κυρία Αντωνία. Καλά Χριστούγεννα.